ChatGPT. Σίγουρα έχεις ακούσει γι' αυτό. Απαντά σε όλες σου τις ερωτήσεις, γράφει τα email και κάνει τις εργασίες σου. Είναι επαναστατικό, πρωτοποριακό και ίσως για κάποιους λίγο τρομακτικό. Όποια και είναι η άποψή σου γι' αυτό, δεν γίνεται να παραβλέψεις το πόσο χρήσιμο είναι. Είτε το χρησιμοποιείς ήδη, είτε μαθαίνεις τώρα γι' αυτό, θα φύγεις από αυτό το βίντεο γνωρίζοντας τα πάντα για το πώς αυτό το δωρεάν εργαλείο μπορεί να σου αλλάξει τη ζωή. Πάρε για παράδειγμα τον Πέτρο. Ο Πέτρος είναι ένας νεαρός επιχειρηματίας που επιδιώκει το άνοιγμα μιας καφετέριας. Η επιχειρηματικότητα όμως συνοδεύεται από ρίσκα, τα οποία μπορεί να είναι αποτρεπτικά για πολλούς. Εδώ έρχεται το AI. Τι θα μπορούσε να ρωτήσει ο Πέτρος στο ChatGPT? Αν ήμουν στη θέση του, μια πολύ καλή προσέγγιση θα ήταν να του πω να δράσει σαν ένας επιχειρηματίας και έτσι να μου δώσει ένα βήμα προς βήμα μονοπάτι για το άνοιγμα μιας καφετέριας στην Ελλάδα. Δες εδώ απάντηση. Έρευνα, νομικά, επιχειρηματικός σχεδιασμός, βέλτιστη τοποθεσία, σχεδιασμός χώρου, μάρκετινγκ και ένα σωρό άλλα πράγματα. Εκφρασμένα με ακρίβεια και ιεραρχία. Βέβαια, να προσθέσουμε ότι υπάρχει λόγος που η απάντηση είναι τόσο αποτελεσματική. Συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά. Δεν σου είπα και τ' άλλο. Το GPT θυμάται τι σου έχει απαντήσει. Οπότε ανά πάσα στιγμή μπορείς να ζητήσεις παραπάνω λεπτομέρειες για όλα όσα σου έχει πει. Για παράδειγμα, χρειάζομαι περισσότερες πληροφορίες για το επιχειρηματικό μοντέλο. Οπότε απλά θα πάω να του πω, ανέλυσέ το μου περισσότερο. Και αν δεν καταλαβαίνεις κάτι, εξήγησέ το μου σαν να είμαι εντελώς αρχάριος. Νομίζω αρχίζεις και καταλαβαίνεις τη δύναμη που έχει το ChatGPT. Και η πηγή όλης αυτής της δύναμης. Νευρονικά δίκτυα. Δουλεύουν κάπως σαν τον εγκέφαλό σου. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακός. Αποτελείται από περίπου 86 δισεκατομμύρια νευρώνες και κάθε νευρώνας μπορεί να συνδεθεί με χιλιάδες άλλους. Αυτές οι συνδέσεις ονομάζονται συνάψεις. Καθορίζουν το πώς μαθαίνουμε, αντιλαμβανόμαστε και αντιδρούμε στον κόσμο γύρω μας. Έτσι και τα νευρονικά δίκτυα που είναι η καρδιά του ChatGPT εμπνέονται από αυτή τη δομή, αν και είναι πολύ απλούστερα από τον περίπλοκο εγκέφαλό μας. Και ενώ ο εγκέφαλος δέχεται συνεχώς ερεθίσματα, το ChatGPT δέχεται προτροπές. Ή αλλιώς τις ερωτήσεις που του κάνεις. Όσο καλύτερη η προτροπή, τόσο καλύτερη και η απάντηση. Αυτό είναι το μυστικό του ChatGPT. Να κάνεις τη σωστή ερώτηση. Πώς όμως κάνεις τη σωστή ερώτηση? Πρώτα, κοίτα πώς θα το βάλεις να σου φτιάξει το δικό σου πρόγραμμα γυμναστικής, κάνοντας τον personal trainer. Θα του το γράψω στα αγγλικά, γιατί όπως μας λέει και το ίδιο, τα καταλαβαίνει καλύτερα. Του το λες και στα ελληνικά αν θες, με την απάντησή του να παραμένει αξιοπρεπέστατη. Του γράφεις λοιπόν να δράσει σαν ένας έμπειρος personal trainer και να φτιάξει ένα πρόγραμμα γυμναστικής που θα σε βοηθήσει να χάσεις π.χ. 10 κιλά. Επίσης, ζητώντας έναν πίνακα με εβδομαδιαίο πρόγραμμα, ο στόχος είναι πιο κοντά από ποτέ. Το πρόγραμμα που φτιάχνει είναι όντως πολύ αναλυτικό. Και ο λόγος, η ερώτηση ήταν σωστά δομημένη. Μάλιστα, αργότερα στο βίντεο θα μάθεις τη φόρμουλα για σωστή ερώτηση κάθε φορά. Όπως μάλλον υποψιάζεσαι, η συζήτηση με το chat προσομοιάζει τον ανθρώπινο διάλογο. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Όμως προσομοίωση δεν σημαίνει ταύτιση. Τι θα πει αυτό όμως? Όπως ο άνθρωπος παίρνει την καλύτερη δυνατή απάντηση μέσω της καλύτερης δυνατής ερώτησης από έναν άλλον, έτσι και το AI αναζητά να βελτιώσει την απάντησή του όταν ο άνθρωπος το προσεγγίζει με το σωστό τρόπο. Τι είπε ο άνθρωπος? Μπράβο του! Παρ' όλα αυτά, μπορεί να σου φτιάξει ένα πρόγραμμα γυμναστικής που μπορεί να σε βοηθήσει στο fitness ταξίδι σου. Εκτός από αυτό όμως, μπορεί να σου φτιάξει και ένα σωστό πρόγραμμα διατροφής. Αν το ρωτήσεις καλά. Πάμε να δούμε πώς. Του γράφεις να γίνει ένας έμπειρος διατροφολόγος και να φτιάξει ένα πρόγραμμα διατροφής σε μορφή πίνακα εβδομαδιαίας βάσης. Όπως βλέπεις, βγάζει ένα πρόγραμμα βασισμένο στο πρόγραμμα γυμναστικής που σου δόθηκε νωρίτερα. Και εδώ είναι το τρελό. Θυμάται το ιστορικό της συνομιλίας του μαζί σου. Σκέψου πόσα πράγματα μπορείς να καταφέρεις με αυτό. Τον έκανα να είναι γυμναστής και διατροφολόγος με 5 προτάσεις. Βέβαια θα μου πεις, ωραία, αλλά αυτά τα πιάτα που μου δίνει εγώ πώς θα τα φτιάξω που δεν έχω ιδέα από μαγειρική? Σε έχω. Πάρε για παράδειγμα μία από τις επιλογές που μου δίνει στο πρόγραμμα. Ας πούμε το ψητό σολομό με τα λαχανικά. Εν τω μεταξύ αυτό δεν είναι καν επίκαιρο, είναι πολύ ακριβώς ο σολομός. Του λέω να δράσει σαν μάγειρας και να μου δώσει μια βήμα προς βήμα καθοδήγηση για να φτιάξω αυτό το πιάτο. Όχι μόνο σου πετάει όλα τα συστατικά, αλλά σου δίνει και τις ακριβείς οδηγίες για να το φτιάξεις. Οι δυνατότητες όμως δεν σταματούν εκεί. Εάν βρίσκεσαι στην φάση έβρεσης εργασίας, υπάρχουν τρόποι χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης που μπορούν να σε βγάλουν πολλά βήματα μπροστά. Για παράδειγμα, εάν δεν έχεις βιογραφικό και χρειάζεται είτε να το φτιάξεις μόνος σου, είτε να πληρώσεις κάποιον να στο κάνει, το ChatGPT είναι εδώ για εσένα. Βγαίνοντας σε μια νέα συνομιλία του γράφεις: δράσε σαν expert στα βιογραφικά και φτιάξε μου ένα CV που είναι ελκυστικό σε αυτούς που θα το εξετάσουν, δεδομένου ότι δουλεύω στα τουριστικά.
Απλά κοίτα το αποτέλεσμα. Του είπα ότι ασχολούμαι με τα τουριστικά στην Ελλάδα και μου έδωσε όσα έπρεπε να έχω για να αρέσει το βιογραφικό μου. Και κλασικά έχω πλήρη ελευθερία παραμετροποίησης αυτού του αποτελέσματος. Δηλαδή έναν δομημένο και ελκυστικό κορμό έτοιμο για προσαρμογή στα δικά μου δεδομένα. Προϋπηρεσία, εκπαίδευση, προσόντα, πιστοποιήσεις, όπως ακριβώς πρέπει, με τέλεια οργάνωση και επισημότητα. Όπως μάλλον γνωρίζεις όμως, αυτό από μόνο του δεν είναι αρκετό. Οι περισσότεροι εργοδότες ζητάνε και συνοδευτικό γράμμα. Πάω λοιπόν και του λέω: δεδομένης αυτής της θέσης εργασίας, γράψε μου ένα συνοδευτικό γράμμα στα ελληνικά, αναλύοντας πρώτα το CV που σου έδωσα. Και συνεχίζει ακάθεκτο. Μας έδωσε στα ελληνικά την απάντηση όπως του ζητήθηκε. Όπως βλέπεις, η γλωσσική του ικανότητα είναι συναρπαστική. Είναι σαν να έχεις έναν φίλο που έχει διαβάσει όλη τη βιβλιοθήκη σε όλες τις γλώσσες. Με τον καιρό, αρχίζει να βλέπει μοτίβα, υπολογίζοντας ποια λέξη ταιριάζει καλύτερα σε κάθε πρόταση. Αυτό είναι που το κάνει τόσο ικανό. Τόσο ικανό που μπορεί να κάνει μέχρι και αυτό. Ας πάρουμε για παράδειγμα έναν φοιτητή πολυτεχνείου που θέλει να βγει στην αγορά εξοπλισμένος με το πτυχίο και το μόνο που του μένει είναι η πτυχιακή. Πάει λοιπόν στο chat και γράφει: δράσε σαν πολιτικός μηχανικός και δώσε μου μια λίστα από καινοτόμες ιδέες για πτυχιακή. Πρόσεξέ με, ζήτησα το ChatGPT να γίνει πολιτικός μηχανικός και το έκανε. Μου έδωσε 20 διαφορετικές προτάσεις για πτυχιακή. Οπότε έπειτα μπορώ να πάω και να του πω: φτιάξε μου έναν βήμα προς βήμα οδηγό για να κάνω την 20η πρότασή σου. Και το κάνει και αυτό. Ο τρόπος με τον οποίο του τα ζητάω δεν είναι τυχαίος. Ξέρω πως το chat ακούει καλύτερα σε αυτή τη μορφή. Όταν του κάνεις την ερώτησή σου, σκέψου αυτή να πληρεί τα εξής και με αυτή τη σειρά: έργο, πλαίσιο, παραδείγματα, περσόνα, μορφή και τόνο. Αυτές είναι μόνο λίγες από τις πρακτικά άπειρες χρήσεις του ChatGPT. Και εξίσου χρήσιμα για τη ζωή σου είναι αυτά τα 7 AI εργαλεία. Είμαστε η GBH και τα λέμε στο επόμενο.